Υπάρχει κάτι που μπορείτε να κάνετε για να αποφύγετε τους ναρκισσιστές, τους κακοποιητές και τους χειριστικούς ανθρώπους. Υπάρχουν πρώιμα σημάδια ή χαρακτηριστικά που τους εντοπίζουν. Υπάρχουν κανόνες που μπορούν να σας προστατεύσουν από την τραυματική εμπειρία μιας κακοποιητικής σχέσης. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε στο πρώτο ή το δεύτερο ραντεβού σας. Μπορείτε ήδη να καταλάβετε αν αυτό το άτομο είναι εν δυνάμει κακοποιητής. Η απάντηση είναι ναι, και να πώς. Ίσως το πρώτο προειδοποιητικό σημάδι είναι η τάση να κατηγορούν άλλους για κάθε λάθος ή αποτυχία. Αναλαμβάνει αυτό το άτομο προσωπική ευθύνη και παραδέχεται τα λάθη του ή κατηγορεί εσάς, τον οδηγό ταξί, τον σερβιτόρο, τον καιρό ή την κακή τύχη για την κατάστασή του. Είναι αυτό το άτομο ευερέθιστο. Συχνά προκαλεί καυγάδες ή αισθάνεται συνεχώς θυγμένο, πληγωμένο ή προσβεβλημένο. Φέρεται με σκληρότητα ή αδιαφορία προς τα ζώα ή τα παιδιά. Εκφράζει εχθρότητα προς τους αδύναμους, τους συναισθηματικούς, τους άρρωστους. Είναι η γλώσσα γεμάτη απειλές και επιθετικότητα. Ένα άλλο σημάδι είναι η υπερβολική ανυπομονησία. Σχεδιάζει ήδη να κάνει παιδιά μαζί σας στο πρώτο ραντεβού. Σας παρουσιάζει αμέσως ως τον έρωτα της ζωής του. Πιέζει για αποκλειστικότητα από την αρχή, δείχνοντας ζήλια αν κοιτάξετε κάποιον άλλον. Αυτό το άτομο σέβεται τα όριά σας. Για παράδειγμα, αγνοεί τις επιθυμίες σας επιλέγοντας φαγητό από το μενού ή ταινία χωρίς να σας ρωτήσει. Σας αντιμετωπίζει ως αντικείμενο ή μέσο ικανοποίησης. Ψάχνει στα προσωπικά σας αντικείμενα ενώ περιμένει να ετοιμαστείτε. Στέλνει μηνύματα ή καλεί συνεχώς, επιμένοντας να γνωρίζει πού βρίσκεστε ανά πάσα στιγμή. Είναι ελεγκτικό, για παράδειγμα, κρατάει τα κλειδιά του αυτοκινήτου, τα χρήματα, τα εισιτήρια του θεάτρου. Σας ανακρίνει για την ημέρα σας, ρωτώντας αν συναντήσατε κάποιον ενδιαφέρον. Δώστε προσοχή στο πώς σας φέρετε κοινωνικά. Παρουσιάζεται ως ευγενικός και καλός στους γύρω σας, αλλά όταν μένετε μόνοι σας αλλάζει πρόσωπο. Κάνει αστεία ή σχόλια σε βάρος σας. Επιμένει να έχει τον πρώτο λόγο στο τι θα φορέσετε, χωρίς να μετράει η γνώμη σας. Ελέγχει τα πάντα. Σας φέρετε με προσβλητικό και υποτιμητικό τρόπο. Σας επικρίνει συνεχώς ή σας υποτιμά, εστιάζοντας στα μικρότερα ελαττώματά σας. Από την άλλη, σας εξιδανικεύει με υπερβολικό τρόπο, θέτοντας μη ρεαλιστικές προσδοκίες για εσάς ή τη σχέση. Σας υποτιμά ή σας λέει ότι δεν αξίζετε. Οι κακοποιητές μπορεί επίσης να σας κάνουν να αισθανθείτε ενοχές, λέγοντας φράσεις όπως «Με έκανες να νιώσω έτσι» ή «Δες τι με έκανες να κάνω». Τέλος, ζητάει συνεχώς συγγνώμη αφού σας έχει φερθεί άσχημα, είτε λεκτικά, σωματικά ή συναισθηματικά, μόνο και μόνο για να επαναλάβει την ίδια συμπεριφορά αργότερα. Σας αγοράζει δώρα ως τρόπο για να αντισταθμίσει τις κακοποιητικές του πράξεις. Αν απαντήσατε ναι σε οποιαδήποτε από αυτές τις ερωτήσεις, να είστε προσεκτικοί. Αυτά είναι εμφανή προειδοποιητικά σημάδια ενός κακοποιητή. Δώστε προσοχή και προστατέψτε τον εαυτό σας από μελλοντικές δυσκολίες.